ατόμων που ο πρόεδρος της Δημοκρατίας κατέθεσε και συμφώνησε στις διαπραγματεύσεις, εδράζεται σε πραγματικά δεδομένα. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι και σε ό,τι αφορά το ζήτημα της πληθυσμιακής αναλογίας, θα πρέπει να κάνουμε εδώ πέρα μια διευκρίνηση. Ναι, και για την αναθεώρηση να μου πείτε. Και για την αναθεώρηση θα σας πω. Η αναλογία 4% από πού προκύπτει, κυρία Αλεξανδρίνου? Από τη συμφωνία σε ό,τι αφορά τον πληθυσμό. 802.000 Ελληνοκύπριοι, 220.000 Τουρκοκύπριοι. Δεν είναι Τουρκοκύπριοι, είναι και επίκοι μέσα σε αυτόν τον αριθμό. Συμφωνώ, έχετε απόλυτο δίκιο. Προσθέτουμε τους επίκους και τους Τουρκοκύπριους για να κάνουμε αυτή την αναλογία. Νομίζω, κύριε Αγγελή, το είχα επισημάνει στην αρχική μου τοποθέτηση αυτό το ζήτημα. Άρα δεν είναι Τουρκοκύπριοι. Μιλάμε για τον πληθυσμό της τουρκοκυπριακής πολιτείας. Να το διευκρινίσουμε. Αυτή τη στιγμή αυτό είναι μια εξαιρετικά σημαντική, θα έλεγα μια ιστορική σημασία σε επιτυχία της δικής μας πλευράς. Μετά από 42 χρόνια επικισμού, κύριε Αλεξανδρίνου, πετυχαίνουμε εν έτη 2016 μια συμφωνία η οποία διατηρεί αναλύωτες τις δημογραφικές ισορροπίες όπως ίσχυαν μέχρι το 1974 και παράλληλα αυτή η αναλογία επεκτείνεται και στο ζήτημα των Ελλαδιτών και Τούρκων υπηκών που θα μπορούν να λαμβάνουν στο μέλλον την Κυπριακή Ιθαγένεια. Μιλάμε για μια ιστορική σημασία επιτυχία της δικής μας πλευράς. Ασφαλώς υπάρχει πρόνοια για αναθεώρηση αυτής της συμφωνίας στο μέλλον στα 15 χρόνια. Ποιος θεωρεί δεδομένο όμως ότι αυτή αναθεώρηση θα αποβεί εις βάρος της δικής μας πλευράς? Εγώ θέλω να επισημάνω ένα στοιχείο το οποίο δεν έχει γύρει κανένας. Στη συμφωνία θα περιλαμβάνεται και πρόνοια ότι την Κυπριακή Ιθαγένεια θα μπορούν στο μέλλον να λαμβάνουν και οι απόδημοι Κύπροι. Είτε αυτοί είναι Ελληνοκύπροι είτε Τουρκοκύπροι, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν διαθέτουν την Κυπριακή Ιθαγένεια. Είναι πολύ καλά γνωστό ότι ο αριθμός των Ελληνοκυπρίων αποδήμων ξεπερνά κατά τουλάχιστον 6 φορές τον αριθμό των Τουρκοκύπριων αποδήμων. Και σε μια τέτοια περίπτωση είναι εύκολο να αντιληφθούμε ότι το δυνητικό πουλ, η δυνητική δεξαμενή από την οποία θα μπορούσαμε να αντλήσουμε υπηκόους της Κυπριακής, της Ομόσπονδης Κυπριακής Δημοκρατίας, είναι μεγαλύτερο στην δική μας την περίπτωση. Νομίζω αυτό που θα πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι στην προκειμένη περίπτωση κατοχυρώνουμε την αναλογία 4-1 και αυτό είναι τεράστια επιτυχία. Και θέλω να συνεχίσω στο ζήτημα. Αλλά παραμένει, αν συμφωνήσω ότι είναι επιτυχία και ανάχωμα στον επικισμό, παραμένει το δια της πλαγίας, όπως πολύ εύστοχα το γράφει εδώ ο συνάδελφος, με τις άδειες παραμονής και εργασίας, κύριε Κτώ. Κύριε Αλεξανδρινού. Γιατί είναι διαφορετικό να έχουμε, ξέρω εγώ, έναν άνθρωπο από τις Φιλιππίνες, ο οποίος έχει άδεια παραμονής και εργασίας, και είναι άλλο να έχεις τον Τούρκο. Κύριε Αλεξανδρινού, στην Κύπρο. Δεν θέλω να πω στη λογική καταρχάς να υπερασπιστώ μια ρύθμιση που θα νοημοποιεί την παρουσία έστω και 20.000 Τούρκων εργατών. Αυτό το ξεκαθαρίσουμε. Εδώ πέρα μιλάμε με τα πολιτικά δεδομένα που έχουμε ενώπιον μας. Αυτή η νομιμοποίηση όμως θα γίνει με απόφαση της κεντρικής κυβέρνησης. Θα είναι αρμοδιότητα της κεντρικής κυβέρνησης. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα λαμβάνουν, όπως είπε ο κ. Σιμοχαγγελίδης, στη συνέχεια την Κυπριακή Ιθαγένεια. Για να λάβουν την Κυπριακή Ιθαγένεια, θα πρέπει ταυτόχρονα να κυπροποιηθούν, να πολιτογραφηθεί ένας τετραπλάσιος αριθμός ελλαδιτών υπηκών. Άρα δεν θα μπορεί να γίνει αυτό, λέτε. Ασφαλώς και δεν θα μπορεί να γίνει, διότι θα εντάσσεται στο πλαίσιο της αναλογίας 4-1. Επιπλέον, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι με τον ίδιο τρόπο θα συνεχίσουν να παραμείνουν νομίμως στην Κύπρο και ένας μεγάλος αριθμός ελλαδιτών υπηκών. Καθώς επίσης θα συνεχίσουν να εργάζονται στην Κύπρο και δεκάδες χιλιάδες υπήκοοι τρίτων χωρών, οι οποίοι αυτή τη στιγμή βρίσκονται με τις διατάξεις της δικής μας στις ελεγχόμενες από τη Δημοκρατία περιοχές. Θέλω ένα σημείο όμως. Και ολοκληρώστε. Το ζήτημα είναι 20%. Είναι πραγματικά λυπηρό να επιχειρούμε να νοθεύσουμε μία σύγκληση του Προέδρου της Δημοκρατίας, η οποία είναι ιστορική σημασία. Για δεκαετίες ολόκληρη η τουρκική πλευρά ζητούσε εγγυημένες πλειοψηφίες στη βόρεια πλευρά του νησιού. Ζητούσε συνολική ανταλλαγή περιουσιών. Ζητούσε μόνιμο ακροτηριασμό των βασικών ελευθεριών. Ζητούσε λύση στην Ομοσπονδία, κύριε Αλεξανδρίνου. Και αυτή τη στιγμή έχουμε μία ρύθμιση η οποία διασφαλίζει ότι θα γίνονται απολύτως σεβαστές οι βασικές ελευθερίες, το δικαίωμα διακίνησης, εγκατάστασης και απόκτησης περιουσίας. Θα γίνονται απολύτως σεβαστές οι τέσσερις θεμελιώδεις ελευθερίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η ελεύθερη διακίνηση προσώπων και αγαθών, υπηρεσιών και κεφαλαίων. Και όλες αυτές οι ελευθερίες διασφαλίζονται με τη σύγκληση για το δικαίωμα διαμονής, το γνωστό ως right of abode, το οποίο θα ασκείται από όλους τους Κύπριους σε ολόκληρη την Κυπριακή επικράτεια από την πρώτη μέρα της λύσης. Ο μόνος περιορισμός, και υπογραμμίζω, αυτό θα ισχύει για μια σύντομη μεταβατική περίοδο, θα αφορά το δικαίωμα απόκτησης ακίνητης περιουσίας πέρα μια συγκεκριμένη έκταση. Δεν θα επηρεαστεί δηλαδή το δικαίωμα του οποιοδήποτε να αποκτά οπουδήποτε εντός της Κύπρου από την πρώτη μέρα της λύσης μια κατοικία ή ένα μικρό οικόπεδο. Ναι, κύριε Αγγελή. Καταρχήν να πω, διότι δυστυχώς
υπάρχει διάθεση να εξαφανίζεται όλο το νομικό πλαίσιο και με την έκφραση νομικής στίγης αντιλήψεις και προεκτάσεις. Να πω ότι λόγω αυτών των νομικίστικων ακριβώς αντιλήψεων υπάρχει η Κυπριακή Δημοκρατία, την οποία προσπάθησαν κάποιοι να καταλύσουν, πριν όμως προέκυψαν οι νομικίστικες θεωρήσεις, το δίκαιο της ανάγκης, το οποίο συνέβαλαν στο να δημιουργηθεί και να συνεχιστεί η Κυπριακή Δημοκρατία. Το νομικό πλαίσιο το οποίο προστατεύει. Και είναι αυτό το νομικό πλαίσιο της κυριαρχίας της Κυπριακής Δημοκρατίας, το οποίο προσπαθούν να εξαφανίσουν, αφενός χωρίς να υπάρχει καμία αναφορά στην Κυπριακή Δημοκρατία στα έγγραφα, αφετέρου χωρίς να υπάρχει καμία σαφής αναφορά στη μετεξέλιξη. Και πάμε τώρα στην ουσία της συζήτησης. Για το κατά πόσον υπήρχε ή όχι από τον Τάσο Παπαδόπουλο το 35.000 ή 45.000 που αναφέρεται σε σχέση με τους επίκους. Εγώ θα πω το εξής. Εάν υπήρχε κάποιο λάθος στο παρελθόν και μια στρέβλωση, και αυτό είναι σαν γενική αναφορά, οφείλουμε να τη διορθώσουμε και όχι να πούμε επειδή έγινε στο παρελθόν, οφείλουμε να την επαναλάβουμε. Άρα, αυτή τη στιγμή προκύπτει η διστρέβλωση, οφείλουμε να τη διορθώσουμε και όχι να επιμένουμε σε αυτήν τη στρέβλωση. Η επόμενη ερώτηση είναι αν έχετε δει τα έγγραφα εσείς. Διότι μιλάτε με σαφήνεια και πραγματικά προβληματίζομαι στο κατά πόσο έχετε δει τα έγγραφα. Αυτό είναι μια επιφύλαξη και προβληματισμό. Πάω στο επόμενο σημείο. Τι είναι ο υπαινιγμός, ότι δεν τα έχει δει και μιλά θέατα ή ότι έχει πρόσβαση και τα έχει δει. Δεν ξέρω, δεν είναι υπαινιγμός, θα μας απαντήσει και ανάλογα θα τοποθετηθώ και εγώ, διότι αντιλαμβάνομαι εδώ τα κόμματα δεν καταφέρνουν να δουν τα έγγραφα ή τα βλέπουν με συγκεκριμένο τρόπο και ενδέχεται να υπάρχουν άτομα τα οποία τα βλέπουν με έναν έμεσο κύριε τρόπο. Κύριε Κελίδη, χωρίς να θέλω να σχολιάσω. Θα απαντήσει ο κύριος Θωρής, αλλά γι' αυτό και είναι ερώτημα. Επιτρέψτε μου λίγο, η κάρτα που έχουμε κάνει, είπα και εγώ πριν και δεν μου κάνατε την ίδια ερώτηση, ότι είναι οι αριθμοί που καταγράφονται στο σχετικό έγγραφο, είπα, και είπα επίσης ότι το σχετικό έγγραφο καταλήγει ότι είναι περίπου 60.000 οι έπικοι. Αλλά δεν με ρωτήσατε αν το έχω δει το έγγραφο. Το έγγραφο το έχετε δει, διότι είναι η αριθμή του εγγράφου. Και εσείς θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή έχει διαρρεύσει στη σημερινή, έχετε και είστε κοινωνός του περιεχομένου τουλάχιστον του συγκεκριμένου εγγράφου. Θέλετε να το απαντήσει για να φεύγει από τη μέση. Ναι, βεβαίως. Να μην αυτό να θέλει. Ναι, βεβαίως. Να μην είναι ορίτε. Ναι, γιατί είναι αυτό θέμα. Ήταν ερώτηση. Είναι προβληματισμός. Είναι καλά όμως, αγαπητοί, σήμερα που φεύγονται οι πενιγμοί. Νομίζω ότι η δική μου τοποθέτηση εδράζεται σε όσα δημοσίως ανακοινώνονται από τους δύο ηγέτες και από τις δύο πλευρές. Να πάμε μετά στον αριθμό των 60.000 επίκων. Είπαμε, μπορεί να είναι 45, μπορεί να είναι 55, μπορεί να είναι 90. Εκεί δίνουμε ονόματα. Ονόματα τα οποία μπορεί ο αρχηγός της οικογένειας να δοθεί μόνο εκείνο το όνομα και να υπάρχουν ακόμα 10 άλλα άτομα από κάτω, των οποίων το όνομα να μην έχει δοθεί και να μην περιλαμβάνονται. Είναι ονομαστικός ο κατάλογος. Περιμένετε ένα λεπτάκι. Ακριβώς. Ναι. Είναι ονομαστικός. Άρα ο καθένας. Στους... Όχι, περιμένετε. Αν είναι πέραν των 60.000 οι επικοί, ναι, λέμε τώρα, που με βεβαιότητα είναι περισσότεροι από 60.000, εκείνον το οποίο, διότι δεν το λέω εγώ, το λένε οι εκθέσεις του Συμβουλίου της Ευρώπης, του Συμβουλίου της Ευρώπης που έχουν γίνει για την Κύπρο. Ναι, ναι. Εντάξει. Ναι. Εκεί ο αριθμός αυτός, εάν δοθεί το όνομα του αρχηγού ή της οικογένειας, μάλιστα, και αυτός νομιμοποιηθεί και πάρει την ηθαγένεια, τότε όλα τα παιδιά τους και η σύζυγός του που δεν περιλαμβάνονταν στον αρχηγό κατάλογο των 60.000 νομιμοποιούνται. Και πώς νομιμοποιούνται? Με τη σαφή αναφορά που υπάρχει μέσα στο έγγραφο, το οποίο λέει ότι αφενός υπάρχει αυτός ο αριθμός κατά την ημερομηνία της λύσης και αφετέρου υπάρχει η δυνατότητα προσθήκης ατόμων οι οποίοι τότε όταν είχαν την ευκαιρία δεν ενεγράφησαν ή πλέον σήμερα πληρούν κάποια γεγονότα και κάποια κριτήρια και κάποιες προϋποθέσεις, που ποια θα είναι η προϋπόθεση? Αν ο πατέρας μου είναι πλέον από έπικος, έχει γίνει πολίτης της, του τουρκοκυπριακού συνιστώντος κρατηδίου και πολίτης της Ενωμένης Κύπρου, τότε προφανώς εγώ ως υιός και τα αδέρφια μου, τα οποία μπορεί να είναι 10, θα νομιμοποιηθούν και αυτά και θα θεωρούνται και αυτοί πολίτες της νέας Ενωμένης Κύπρου. Άρα ο αριθμός για τον οποίο μιλούμε είναι τεράστιος και κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει με βεβαιότητα. Και γιατί δεν γίνεται απογραφή? Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Θεωρώ ότι θα έπρεπε να γνωρίζαμε εκ των προτέρων. Υπάρχουν καθημερινά σε όλον τον κόσμο. Ο οργανισμός ΟΑΣΕ πηγαίνει διαρκώς και κάνει αυτούς τους ανάλογους, αυτές τις ανάλογες μετρήσεις σε άλλα κράτη. Μπορεί να έρθει και εδώ με επίσημο τρόπο. Μα ήταν και δέσμευση αυτή του Εθνικού Συμβουλίου, ναι, το 9, δέσμευση, η οποία όμως, νομίζω, μάλιστα, η οποία όμως φαίνεται, έλεγε ότι θα γίνει απογραφή από διεθνή οργανισμό. Μάλιστα, φαίνεται, ναι, να μην τηρείται και όχι μόνο δεν τηρείται, αλλά υπάρχει εξής αναφορά μέσα στα έγγραφα. Ότι οποιοδήποτε λάβει μέρος και συμμετέχει στο δημοψήφισμα νομιμοποιείται πλέον. Δηλαδή όλοι οι επικοί οι οποίοι συμμετέχουν και θα ψηφίσουν στην δημιουργία αυτής της νέας κατάστασης πραγμάτων, δηλαδή η επιχειρηματολογία της Τουρκίας, οι δύο λαοί οι οποίοι θα δημιουργήσουν το νέο, ναι, συνεταιρικό κατ' ισότητα κράτος, όλοι εκείνοι οι οποίοι συμμετέχουν θα έχουν δικαίωμα πλέον
να αναλάβουν την νομιμοποίηση. Και κλείνω ξανά επαναλαμβάνοντας, ναι. Δεν μίλησα ότι εκείνοι οι οποίοι έχουν άδεια παραμονής θα πολιτογραφηθούν. Είπα ότι θα ανανεωθεί αυτομάτως αυτή η άδεια παραμονής όλων όσοι βρίσκονται στις κατεχόμενες περιοχές. Όχι μόνο θα ζουν ανάμεσά μας, αλλά θα υπάρχει και δυνατότητα μετά από θεωρώ τα 7 χρόνια που υπάρχει κατά τη στοιχεία και από εδώ να λάβουν και εκείνοι οι επιπλέον. Προνοείται αυτό. Δεν προνοείται, είπα θεωρώ. Αυτόν είπα θεωρώ. Είπα ότι θα υπάρχουν, είπα ότι θα εκεί, ακριβώς όπως σήμερα, για να πολιτογραφηθεί κάποιος ο οποίος είναι Ρώσος, είναι πολίτης τρίτης χώρας, πρέπει να πληρεί κάποια κριτήρια, παραδείγματος χάρη η νόμιμη παραμονή για 7 διάλεπτα χρόνια. Το ίδιο θεωρώ ότι θα ισχύσει και μετά τη λύση για όλους αυτούς οι οποίοι τώρα αυτομάτως θα ανανεωθεί η άδεια παραμονής τους. Σας ευχαριστώ. Ένα σύντομο σχόλιο. Ναι. Ένα σύντομο σχόλιο. Για τον ονομαστικό κατάλογο. Ένα σύντομο σχόλιο. Ο ονομαστικός κατάλογος θα περιλαμβάνει το σύνολο των μελών της οικογένειας. Αυτό είναι ξεκαθαρισμένο. Επιπλέον, σε σχέση με μια αναφορά του κυρίου Αγγελίδη, η οποία είναι πάρα πολύ σωστή, ότι αυτοί που θα ψηφίσουν λέει θα παραμείνουν και ως πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όντως είναι ορθή για αυτή η επισήμανση. Να υπενθυμίσω απλά ότι με τον τελευταίο εκλογικό κατάλογο των κατεχομένων υπάρχουν 170.000 εγγεγραμμένοι ψηφοφόροι. Στη βάση αυτού του εκλογικού καταλόγου διεξήχθησαν εκλογές προσφάτως, ψευδοεκλογές στα κατεχόμενα, όπου από τους 50 ψευδοβουλευτές εκλέγησαν μόνο 2 έμπικοι και οι υπόλοιποι 48 Τουρκοκύπροι. Αυτό είναι μια ισχυρότατη ένδειξη ως προς τον αριθμό των επίγων που όντως διαβιούν στις κατεχόμενες περιοχές και αν θέλετε και ως προς την επιρροή την πολιτική που ασκούν. Ενδεχομένως βεβαίως στο δημοψήφισμα να αλλάξουν τα πράγματα. Σε ένα ενδεχόμενο δημοψήφισμα να αλλάξουν τα πράγματα, κύριε Κτωρή, γιατί εκεί θα είναι άλλο το διακύβευμα και όχι η ψευδοβουλή. Λέω, το κάνω μια εικασία. Ναι, αλλά είναι μια ισχυρή ένδειξη, κύριε Αλεξανδρίνο, προς τον αριθμό των επίκων που βρίσκονται στα κατεχόμενα και που σε καμία περίπτωση δεν είναι, όπως υπονοεί ο κύριος Αγγελίδης, πλειοψηφία ή υπερτενό των Τουρκοκυπρίων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς, κύριε Κτωρή. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Αγγελίδη, είναι γι' αυτό που περιμένουμε και τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να προβεί στην ενημέρωση στις 4 του Νοέμβρη. Να δούμε αν θα μπει στη λεπτομέρεια, γιατί όλη αυτή τη λεπτομέρεια περιμένουμε, γιατί βασιζόμαστε και εμείς στις πληροφορίες, τι μας λένε οι πηγές μας, τι μπορεί να δημοσιοποιηθεί. Είναι καλά να μπορούμε να μιλάμε επιτέλους με σαφήνεια όλοι. Σας ευχαριστώ ξανά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις